Ονομάζομαι Δημήτρης και σε αυτό το vlog θα μας απασχολήσει το θέμα του έρωτα. Πολλές φορές και πάρα πολλοί από εμάς έχουμε έρθει αντιμέτωποι στη ζωή μας με μια γυναίκα ή με έναν άντρα, ο οποίος μας έκλειψε την καρδιά. Μας έκανε να αισθανθούμε πράγματα για αυτόν ή για εκείνη, τα οποία μας άλλαξαν την καθημερινότητά μας. Μας δημιούργησαν έναν άλλο τρόπο, πιο θετικό, και στο να βλέπουμε την καθημερινότητα όταν τα πράγματα ήταν καλά, και μια μελαγχολία και έναν πόνο όταν τα πράγματα δεν πήγαν και τόσο καλά. Τι είναι ο έρωτας? Τι είναι αυτό που συμβαίνει στον άνθρωπο και είναι τόσο ισχυρό που του αλλάζει τη διάθεση? Η πιο απλή προσέγγιση, στην επιστήμη τουλάχιστον, έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο άνθρωπος, προκειμένου να καλύψει το ένστικτο της αναπαραγωγής, του συμβαίνουν διάφορες βιοχημικές αντιδράσεις, οι οποίες έχουν ψυχολογικό αντίκτυπο, και αυτές οι βιοχημικές αντιδράσεις είναι αυτές που οδηγούν στον έρωτα. Είναι όμως έτσι? Γιατί η λογοτεχνία και η ανθρώπινη προσέγγιση και η ανθρώπινη εμπειρία μας δείχνει ένα διαφορετικό δρόμο. Έχουν γραφτεί πράγματα για τον έρωτα που αφορούν την φιλοσοφία, που αφορούν τη μεταφυσική, που αφορούν φυσικά την λογοτεχνία. Ο έρωτας για κάποιους ανθρώπους είναι η ένωση δύο ψυχών, οι οποίες έρχονται από πάντα και θα προχωρήσουν προς πάντα. Έτσι προχωράει στη μεταφυσική, γίνεται ένα μεταφυσικό φαινόμενο. Για κάποιους άλλους ανθρώπους είναι ένα ιδιαίτερο ζευγάρωμα που έχει γίνει σε κάποιον άλλο χώρο, στους ουρανούς του, ώστε δύο άνθρωποι να συνυπάρξουν καθ' όλο το διάστημα της ζωής. Για κάποιους ανθρώπους είναι απλά μια προσέγγιση για να μπορέσει να υπάρχει σεξ, είναι ένα περιτύλιγμα γύρω από το σεξ. Είναι διαφορετικό για τον άντρα και είναι διαφορετικό για τη γυναίκα. Σε όλα αυτά τα ερωτήματα τα οποία έχουν προκύψει και για τα οποία έχω γράψει ένα βιβλίο πάνω σε αυτό, θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε μέσα από αυτό το vlog. Θα πάρουμε κομμάτι από αυτά που συμβαίνουν, θα συγκρίνουμε τι εργαστηριακές μελέτες έχουν γίνει, τι πράγματα έχουν συμβεί, ποιες είναι οι απόψεις των επιστημόνων, αλλά και ποιες είναι οι απόψεις των λογοτεχνών, ποιες είναι οι απόψεις ανθρώπων οι οποίοι κάθισαν και περιέγραψαν την εμπειρία τους στην τέχνη, στη λογοτεχνία ως επιτοπλίστων, ανθρώπους οι οποίοι είναι ποιητές, ανθρώπους οι οποίοι είναι λογοτέχνες και οι οποίοι δημιούργησαν μια άλλη αίσθηση για τον έρωτα. Ο έρωτας είναι από τα σημαντικότερα πράγματα τα οποία κάνει ένας άνθρωπος στη ζωή του. Θα τον απασχολήσει περισσότερο, έχει να κάνει με ανθρώπινες σχέσεις, έχει κοινωνιολογικές προεκτάσεις. Γιατί δεν ασχολείται κανείς με τον έρωτα? Τι είναι αυτό που μας κάνει και δεν έχουμε απαντήσεις σε ένα τομέα τόσο καθημερινό? Παραδείγματος χάρη, η μαγειρική. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν ξεδιπλώσει τον τρόπο με τον οποίο τρεφόμαστε. Η ερώτηση είναι, γιατί κανένας δεν ξεδιπλώνει τον τρόπο με τον οποίο ερωτευόμαστε? Αυτά θα είναι η δική μας δουλειά.